Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε πατατοκεφτέδες στο φούρνο που είναι τόσο αφράτη και νόστιμη που κανείς δεν θα πιστεύει ότι δεν είναι τηγανιτή. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα φυσικά, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε τους πατατοκεφτέδες στο φούρνο τόσο αφράτους και τόσο νόστιμους που κανείς δεν θα πιστέψει ότι δεν είναι τηγανιτή. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι ακριβώς θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για πατατοκεφτέδες θα χρειαστούμε 4 μέτριες προς μεγαλούτσικες πατάτες, ένα μικρό κρεμμύδι ξερό, μισό ματσάκι μαϊντανό, ένα κουτάλι της σούπας ταχίνι, ένα κουτάλι της σούπας μουστάρδα απαλή, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, 5 με 6 κουταλιές της σούπας φρυγανιά, αλάτι και πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Μέσα σε μία κατσαρόλα βάζουμε τις πατάτες μας. Περιχύνουμε με κρύο νερό. Γιατί με κρύο? Για να βράζουν ομοιόμορφα από την αρχή. Γιατί αν θα βάλουμε ζεστό νερό, η πατάτα θα βράσει απ' έξω πολύ πιο γρήγορα από τη μέσα και υπάρχει πιθανότητα να διαλυθεί. Ενώ έτσι δεν διαλύεται πατάτα και βράζει ομοιόμορφα. Λοιπόν, βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και αφήνω να βράσω. Πέρασε η ώρα και τώρα πρέπει να δούμε αν έχει βράσει. Βυθίζουμε ένα κοφτερό μαχαίρι μέσα στην πατάτα και αν βυθίζεται εύκολα σημαίνει ότι έχει βράσει. Και ρίχνω το νερό και τώρα θα σας δείξω και ένα κόλπο. Μυστικό, αφού έχω στραγγίξει τις πατάτες, αφήνω έτσι όπως είναι πάνω στο σβησμένο μάτι. Γιατί αυτό? Η θερμότητα εξατμίζει την υγρασία και με αυτόν τον τρόπο οι πατάτες γίνονται πιο στεγνές και πιο κατάλληλες για τους πατατοκεφτέδες. Για λίγο, αφού έχω καθαρίσει τις πατάτες και όσο είναι ζεστές, τις λιώνω. Και τώρα, δεύτερο μυστικό. Για να γίνουν πιο αφράτη, αφού τις έχουμε λιώσει, δεν προσθέτουμε τα υπόλοιπα υλικά μέχρι να φύγει όλος ο ατμός αυτός που βλέπετε. Έτσι θα γίνουν πιο στεγνές, δεν θα έχουν υγρασία και θα γίνουν πιο αφράτη. 5-10 λεπτά το αφήνουμε έτσι, χωρίς να τα σκεπάσουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσω το καινούριο εργαλείο, αυτό που σας είχα παρουσιάσει στο προηγούμενο βίντεο. Θα δούμε αν θα με βολέψει. Το μαϊντανό που θέλουμε πρέπει να είναι 2 κουταλιές της σούπας για αυτή την ποσότητα πατάτες. Έτοιμος μαϊντανός. Ετοιμάζουμε και το κρεμμύδι ψιλοκόβοντας το. Έτοιμο και το κρεμμύδι. Ανάβουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς για να ζεσταθεί.
Και συνεχίζουμε. Προσθέτουμε μέσα σε μπολ το μαϊντανό που έχουμε κόψει και το κρεμμύδι. Αρχίζουμε και προσθέτουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά, τα οποία είναι ένα κουτάλι της σούπας μουστάρδα απαλή, ένα κουτάλι της σούπας ταχίνι, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή και ένα κουταλάκι ρίγανη. Αλάτι, μαύρο πιπέρι. Αφού βάλαμε όλα τα υλικά, προσθέτουμε και 4 κουταλές της σούπας φρυγανιά τριμμένη. Και αρχίζουμε, ανακατεύουμε. Η φρυγανιά θα βοηθήσει να δέσουν οι πατατοκεφτέδες μας, διότι δεν έχουμε ούτε αυγά, ούτε λάδι, ούτε τυρί να τα συγκρατήσουν και θα τραβήξει και τα υγρά. Σε αυτό το σημείο λίγο θα βάλω το χέρι για να τα ανακατέψω καλύτερα. Χωρίς να τα πιέζω ιδιαίτερα για να παραμένουν αφράτα, απλά να ανακατέψουμε όλα τα υλικά ομοιόμορφα και να δοκιμάσουμε φυσικά και το αλάτι και το πιπέρι και άμα είναι προσθέτουμε. Δεν θα χρειαστώ άλλο αλάτι, νομίζω είμαστε καλά, ούτε το πιπέρι, εξαιρετικό το μείγμα, εξαιρετική η γεύση. Και συνεχίζουμε τώρα με το να πλάθουμε τους πατατοκεφτέδες. Ωραία. Παίρνουμε μια λαμαρίνα, σκεπάζουμε με το αντικολλητικό χαρτί, αν έχετε μια μεμβράνη σιλικόνης επίσης κάνει και συνεχίζουμε. Πάνω στο ξύλο αδειάζω την φρυγανιά και παίρνω μία μεζούρα και βγάζω μερίδες. Λοιπόν, άλλο ένα κόλπο, νομίζω το έχω δείξει σε κάποια παλιότερα βίντεο πώς να κάνουμε τους κεφτέδες μας όλους ίδιους. Καταρχήν εννοείται ότι θέλουμε μεζούρα ή κάποιο κουτάλι το οποίο γνωρίζετε πολύ καλά. Παίρνετε ένα ποτήρι, απλό ποτήρι και κάνετε κυκλικές κινήσεις αυτές μέσα στη φρυγανιά. Ορίστε. Δείτε πόσο ωραίοι γίνονται. Σας δείχνω και από κοντά. Και βάζουμε στη λαμαρίνα μας. Και έτσι συνεχίζω. Δουλεύουμε πρώτο με τα δάχτυλα. Κάνουμε πάχος που θέλουμε. Και μετά με το ποτήρι. Αν θέλετε, μπορείτε να έχετε και από πάνω για να έχει μία κρούστα τραγανή. Από πάνω.
Ο φούρνος είναι αναμένος στους 200 βαθμούς, προθερμαίνεται τώρα. Μόλις θα είναι έτοιμοι οι πατατοκεφτέδες μας, θα μπουν στο φούρνο. Εννοείται, αν θέλετε, και τους τηγανίζετε. Εγώ σας δείξω το φούρνο. Και συνεχίζω εγώ. Και από αυτή την ποσότητα που σας έχω δώσει, από τις αναλογίες που σας έχω δώσει, βγήκαν 18 πατατοκεφτέδες. Αν θα κάνετε με μικρότερο κουτάλι, θα σας βγει και 20. Και πάνε για ψήσιμο. Και μπαίνουν για φούρνο. «25 με 30 λεπτά». Βάζω 25. Και στα τελευταία 5 λεπτά θα βάλουμε ή αέρα ή γκριλ. Καλή μας επιτυχία. Αφού μείνανε 5 λεπτά, θα τα βάλω σε γκριλ. Για 5 λεπτά. Πέρασε η ώρα μας και τα βγάζουμε. Θα τους γυρίσω από την ανάποδη. Θα βάλω για άλλα 5 λεπτά για να κάνουν μία κρούστα και από την άλλη μεριά. Και θα βάλω στο γκριλ για 5 λεπτά. Και βγάζουμε έτοιμους. Δείτε πόσο λαχταριστή είναι. Αριστούργημα. Αριστούργημα. Και τους βάζω τώρα στη πιατέλα. Και τώρα θα φτιάξουμε dip για τους πατατοκεφτέδες μας από ταχίνι. 100% νηστίσιμο. Βάζουμε 3 κουταλές της σούπας ταχίνι. Ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι, μόνο το κίτρινο μέρος, όχι το άσπρο, για να μην πικρίζει. Χυμός από ένα λεμόνι. Λίγη σκόνη από σκόρδο ή λιώνετε μία σκελίδα φρέσκο σκόρδο. Ανακατεύω. Λίγο νεράκι, κρύο. Θα προσθέσουμε για να το αραιώσουμε, για να το φτάσουμε στο σημείο που μας αρέσει εμάς. Λίγο αλάτι. Προσθέτουμε, βλέπετε ότι είναι λιγάκι πηχτό. Θα πάρω σύρμα για να το ανακατέψω καλύτερα. Λοιπόν, λίγο ακόμα νεράκι. Εκεί. Και νομίζω ότι είναι αρκετό.
Θα δοκιμάσουμε στη γεύση, θα διορθώσουμε. Καλύτερα. Να μην είναι πολύ νερουλό, να έχει μία γεύση. Δοκιμάζω. Τέλειο. Θα προσθέσω λιγάκι αλάτι ακόμα. Λίγο σκορδάκι ακόμα. Ανακατεύω και είναι έτοιμο. Μεταφέρω σε μπολ που θα σερβίρουμε. Και βάζω και ένα φιλαράκι δυόσμο για ντεκόρ. Αφού τις έχουμε βάλει μέσα στη πιατέλα, βάζουμε και το dip στη μέση και βάζω ένα κόβω δείτε, αφράτη. Βάζω λίγο dip. Και κόβω για να δοκιμάσω. Και δοκιμάζω. Το κάτι άλλο. Αφράτη. Το dip, ταχίνι, λεμόνι, λίγο σκορδάκι. Απίθανη. Απίθανη. Αριστούργημα. Τελεία και παύλα. Και κόλλα 5 Αλμπίνα και κόλλα 5 και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου. Και πάμε να μιλήσουμε. Και τι φτιάξαμε και σήμερα. Είναι, τι να σας πω, όχι αριστούργημα απλά, είναι το κάτι άλλο. Είναι το κάτι άλλο. Πρέπει να βρω μια άλλη λέξη, ένα άλλο επίθετο για να μπορέσω να τα ονομάζω, γιατί αυτό δεν είναι μόνο αριστούργημα, αυτό είναι τι να πω. Λοιπόν, είδατε πόσο απλά, είδατε πόσο αφράτα, είδατε πόσο εύκολα, απλά όταν λέω όσον αφορά τα υλικά και γρήγορα μόνο η πατάτα να βράσει και μετά στο φούρνο. Και ποιος είναι ο λόγος να το τηγανίζουμε? Εντάξει, θα μου πείτε είναι πολύ πιο ουμάνι, είναι πολύ πιο νόστιμο όταν είναι τηγανιτό, αλλά και ψητό δεν πάει πίσω, σας το πληροφορώ, σας το λέω, και έχει και μία κρούστα καταπληκτική, ένας καταπληκτικός μεζές και με το dip. Εγώ θα το φάω με ψάρι. Έχω παστό ψάρι και θα το συνοδέψω, θα πάρω 2 κομμάτια, είναι σούπερ, και θα βάλω ένα φιλέτο ρέγκα ή σκουμπρί, θα δω, και θα το φάω πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, τώρα, πατάτες που θα πάρετε για τους συγκεκριμένους πατατοκεχθέδες πρέπει να είναι η νευροκοπείο που είναι ιδανικές, οι κίτρινες πατάτες επίσης ιδανικές. Μην πάρετε τις άσπρες που είναι για το τηγάνι και το φούρνο, γιατί είναι νερουλές. Είναι πολύ νερουλές. Σας έχω δείξει 2-3 tips, 2-3 ψιλομυστικά για να βγουν αφράτη χωρίς να είναι νερουλί μέσα. Λοιπόν, είναι
αφού θα βράσετε, καταρχήν βράζετε τις πατάτες με φλούδα. Λοιπόν, γιατί έτσι συγκρατούν όλες τις βιταμίνες και όλες τις θρεπτικές ουσίες. Πρώτο είναι το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο, δεν διαλύονται. Αν θα τις καθαρίσετε, για να σας είναι πιο εύκολο, να ξέρετε ότι όσο θα βράζουν θα απορροφάνε υγρά, θα απορροφάνε το νερό μέσα τους. Οπότε, δηλαδή τη στιγμή που εμείς δεν θα το στύψουμε, που δεν είναι λαχανικό για να το στύψουμε, έτσι, λοιπόν, δεν υπάρχει λόγος να το κάνουμε αυτό και εντάξει, για να φάμε και ένα ωραίο μεζέ, δεν πειράζει, για να φάμε ωραία, εντάξει, ας το καθαρίσουμε μετά. Λοιπόν, το πρώτο μυστικό είναι, είπαμε, κρύο νερό, κρύο, για να βράσουν ταυτόχρονα και ομοιόμορφα, ενώ αν θα βάλετε ζεστό νερό από πάνω, θα βράσει πολύ πιο γρήγορα απ' έξω και μέσα δεν θα είναι έτοιμο, δεν θα έχει βράσει και θα περιμένετε μέχρι να βράσει αυτό. Όσο θα περιμένετε να βράσει μέσα, τόσο θα διαλύεται απ' έξω. Λοιπόν, οπότε δεν υπάρχει λόγος. Άρα βάζουμε ομές πατάτες με φλούδα, με κρύο νερό, με ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αφού έχουν βράσει πατάτες, τις δοκιμάστε με ένα κοφτερό μαχαιράκι ή με ένα πιρούνι. Αν βυθίζετε χωρίς αντίσταση, είναι έτοιμα. Λοιπόν, στραγγίζετε και όπως είναι, κλείνετε το μάτι και αφήνετε τις πατάτες μέσα σε άδεια κατσαρόλα πάνω στο μάτι για να το στεγνώσει εντελώς. Μόνο έτσι γίνεται. Δηλαδή θα φύγει όλη η υγρασία που έχει η πατάτα. Αφού θα το αφήσετε 5-10 λεπτά, άντε maximum 1/4. Λοιπόν, ξεφλουδίζετε, τις πολτοποιείτε ή τις κάνετε με το εργαλείο για το πουρέ. Λοιπόν, και τις αφήνετε πάλι για 5-10 λεπτά για να φύγει όλος ο ατμός. Μόλις να μην κρυώσουν εντελώς, να φύγει ο ατμός. Μόλις βλέπετε ότι δεν ανεβαίνει ο ατμός, είναι ok, τότε βάζουμε όλα τα υλικά. Λοιπόν, και τι βάζουμε, ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Μην το βάλετε το κρεμμύδι στο μούλτι, γιατί θα βγάλει υγρά. Εμείς δεν θέλουμε υγρά. Θέλουμε να νιώθουμε να είναι ψιλοκομμένο το κρεμμύδι χωρίς να βγάζει υγρά, γιατί θα το χαλάσει. Λοιπόν, τι βάλαμε άλλο, ρίγανη, βάλαμε καπνιστή πάπρικα, που του πάει πάρα πολύ, ταχίνι, μουστάρδα, που επίσης του δίνει έτσι βάθος στη γεύση. Λοιπόν, και αυτά. Ανακατεύετε καλά, με τον τρόπο που σας έδειξα τις σχηματίζετε τους πατατοκεφτέδες, αλλά αν θέλετε να είναι μικρότεροι, μπορείτε να πάρετε μικρότερο κουτάλι. Εγώ πήρα, δηλαδή μέχρι 20 κομμάτια πρέπει να σας βγουν. Μην τα κάνετε πολύ μικρά, ούτε πάρα πολύ μικρά, ούτε πελώρια. Λοιπόν, αυτό το μέγεθος που έφτιαξα και κρατάει και τη φόρμα πάρα πολύ ωραία και είναι και τραγανό. Κοιτάξτε. Το βάζω εδώ κοντά στο μικρόφωνο. Λοιπόν, οπότε είναι τραγανό. Βάλαμε επίσης τη φρυγανιά, βάλαμε και μέσα και από πάνω για να κάνει μία κρούστα ωραία. Αν δεν θέλετε από πάνω φρυγανιά, μην τη βάζετε. Απλά σας λέω, θα σας συνιστώ για να είναι πιο κρατσανιστό. Λοιπόν, ψήνετε στο φούρνο στους 200 βαθμούς, προθερμασμένος φούρνος, για 25-30 λεπτά, μετά για 5 λεπτά ή σε γκριλ ή με αέρα, μετά το βγάζετε, τις γυρνάτε
από την άλλη μεριά για να στεγνώσουν και από την άλλη μεριά, αν είναι και από τις δύο μεριές να είναι τραγανή. Λοιπόν, το dip, το καλύτερο dip σας έχω δείξει. Λοιπόν, μη πουν ας πούμε ότι ταχίνι έχει λάδι, ταχίνι δεν έχει λάδι, έτσι, είναι λιπαρή ουσία, είναι σουσάμι, το οποίο μέσα του έχει δηλαδή το δικό του λάδι, δεν είναι φυτικό, εντάξει θα μου πεις φυτικό δεν είναι το λάδι της ελιάς, όχι η ελιά επιτρέπεται, το ελαιόλαδο δεν επιτρέπεται από όσο ξέρω εγώ, αλλά τέλος πάντων δεν νηστεύουν όλοι καταρχήν, έτσι. Λοιπόν, αυτοί που νηστεύουν ας μην το κάνουν. Αυτοί που δεν νηστεύουν ας το κάνουν και ας θέλουν να το κάνουν και τηγανιτούς. Επίσης, αλλά υπάρχει ένα αλλά στον τηγανιτό. Είναι πολύ πιο εύκολο να διαλυθεί η τηγανιτή πατατοκεφθέδες, να το ξέρετε. Όσο και να το προσέξετε, εννοώ τους πατατοκεφθέδες που είναι νηστίσιμοι, έτσι. Αν θα του βάλετε τυριά, ξέρω εγώ, αυγό και τέτοια που θα το συγκρατήσει, ευχαριστώ πολύ δηλαδή, αυτά ξέρουμε και εμείς. Αλλά για να φάτε νηστίσιμο πρέπει να το βάλετε στο φούρνο. Γιατί αν θα το βάλετε σε λάδι να τηγανίσει ή εκτός αν θέλετε στο τηγάνι μπορείτε να το κάνετε. Αν έχετε ένα καλό αντικολλητικό τηγάνι μπορείτε σε στεγνό τηγάνι να το κάνετε, διότι αυτά είναι έτοιμα. Πατάτα είναι βρασμένη, δεν έχει άλλα υλικά για να περιμένουν να μαγειρέψουν. Εντάξει, κρεμμύδι, αλλά το κρεμμύδι τρώμε και ομό που λέει ο λόγος, έτσι. Οπότε αν θα πάρετε ένα καλό τηγάνι με ένα χοντρό πάτο και αντικολλητικό, μπορείτε κάλλιστα να το βάλετε χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα και σε στεγνό τηγάνι να το κάνετε 1-2 για να μην ανάβετε το φούρνο. Το ίδιο θα είναι. Πάρα πολύ ωραίο θα είναι. Λοιπόν, για τις πατάτες είπαμε ποιες είναι οι ποικιλίες αυτές που είναι κατάλληλες για τους πατατοκεφθέδες. Ταχίνι, οποιοδήποτε ταχίνι να πάρετε, αν δεν σας αρέσει, αν δεν έχετε σκόνη, σκόρδο, θα βάλετε μία σελίδα πολυτοποιημένη, μία σκελίδα, σκόρδο φρέσκο, πολυτοποιημένο μέσα και να ανακατέψετε. Λοιπόν, μπορείτε να παραβλέψετε το ξύσμα λεμονιού, που είναι πάρα πολύ έντονο, έτσι, και να κάνετε μόνο το χυμό. Εμένα μου άρεσε αυτό και έκανα αυτό. Δοκιμάστε και κάτι καινούριο αν θέλετε να το κάνετε. Λοιπόν, οπότε, νομίζω σας τα είπα όλα, ό,τι χρειαστείτε κάποιες λεπτομέρειες ή κάτι παραπάνω να σας πω, γράψτε μου στα σχόλια και θα σας απαντήσω πολύ ευχαρίστως αν το ξέρω. Αν δεν το ξέρω θα ψάξω και πάλι θα σας απαντήσω. Τώρα, ό,τι αφορά το εργαλείο, τον κόφτη, δεν έχω σχηματίσει ακόμα 100% την γνώμη, διότι πρώτο, κοιτάξτε να δείτε, Παρθένος, τώρα θα αρχίζω εγώ να σας λέω. Καταρχήν, δεν κόβει τόσο γρήγορα, εκτός παρένθεση, εκτός αν έχω συνηθίσει τόσο χρόνια να το κάνω με το μαχαίρι και κάπως μου φάνηκε. Δεν ξέρω, θα δω. Λοιπόν, κόβει, μια χαρά. Κόβει. Δεν μπορώ να πω ότι το κάνει πολύ πιο γρήγορα από το μαχαίρι. Αυτό που μου κάνει, δηλαδή, αναρωτιέμαι εγώ, τις λεπίδες αυτές, εφόσον υπάρχει και ξύλο, πρέπει να τις πλύνεις, έτσι δεν είναι, γιατί μένει αυτό τα εφαίρια που έχουν τα αρωματικά χόρτα ή ζαρζαβατικά και τέτοια, παραμένουν πάνω στη λεπίδα. Τώρα που είμαστε για την λεπίδα, προφανώς πρέπει να την πλύνουμε, αλλά μόνο την λεπίδα προσεκτικά για να μην βρέξουμε το ξύλο. Προφανώς. Δεν ξέρω ακόμα. Λοιπόν, επίσης, αυτό που παρατήρησα, δηλαδή και έκανα σε 2 ξύλα κοπής, αφήνει, ενώ το μαχαίρι δεν αφήνει χρώμα. Πράσινο από ζαρζαβατικά. Ενώ το ξύλο με μαχαίρι δεν το αφήνει.
Έτσι, λοιπόν, που σημαίνει ότι αυτό δεν κόβει ακριβώς, αλλά κατά κάποιο τρόπο το ζουλάει κιόλας. Έτσι. Λοιπόν, εντάξει, δεν ξέρω ακόμα αν είμαι ευχαριστημένη. Δεν είμαι, πάντως για ντεκόρ μια χαρά είναι, πάρα πολύ όμορφα, εκεί με τα μαχαίρια, κούκλα. Το θέμα είναι ότι να γίνει πρακτικό. Εγώ δεν είμαι είμαι πολύ της ομορφιάς, της αισθητικής, είμαι full σε αυτά, αλλά θέλω να είναι και πρακτικό. Αν δεν, εντάξει, θα μου πεις, Αλμπίνα, τι πρακτικό μπορεί να έχει ένα αυγό Φαμπερζέ, ας πούμε. Εντάξει, φέρτε μου αυγό Φαμπερζέ και ας είναι εκεί, να μην το πειράζει καθόλου, πλάκα κάνω. Λοιπόν, αλλά θέλω να σας πω ότι ένα τέτοιο εργαλείο, όταν είναι για την κουζίνα, λοιπόν, θα ήθελα να έχει και πιο, έτσι, πρακτική χρήση. Τέλος πάντων, θα το κοιτάξω πάλι, δεν σας λέω 100% ότι είμαι ευχαριστημένη, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είμαι και δυσαρεστημένη. Οπότε, είμαι στο μισό-μισό, δηλαδή 50-50, σκέφτομαι. Λοιπόν, ωραία, τη συναυλία μου που σας έλεγα για τις 12 του μηνός, εν τέλει αλλάξαν την ημερομηνία, θα πάει 19 Μαρτίου, την μεθεπόμενη Πέμπτη. Και κλείνοντας, εύχομαι σε όλους εμάς, στις γυναίκες που είναι αύριο η International Women's Day, παρόλο που λένε ότι είναι αγωνίστριες, δεν είναι γιορτή, όχι, είναι γιορτή, είναι γιορτή. Είναι γιορτή γιατί καταφέραμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Αγωνίστριες με όλα αυτά που πέρασαν όλες οι γυναίκες και φεμινίστριες και μη. Λοιπόν, είναι γιορτή της γυναίκας. Επιμένω. Λοιπόν, και χρόνια μας πολλά, να είμαστε καλά, να είμαστε γερές, να είμαστε όμορφες, να είμαστε δυνατές, να είμαστε χρήσιμες πρώτα απ' όλα, χρήσιμες, διότι αυτός είναι ο προορισμός του ανθρώπου και πόσο μάλλον της γυναίκας το να είναι χρήσιμη δεν έχει σημασία. Στην οικογένειά της θα είναι στην κοινωνία, θα είναι στη γειτόνισσα, στο γείτονα, αλλά να είναι χρήσιμη πάντα. Πάντα. Στη δουλειά της δεν έχει σημασία. Να είμαστε καλά και να μας προστατεύει ο Θεός όλες τις γυναίκες του κόσμου και τους άντρες φυσικά, αλλά εφόσον είναι η μέρα η δική μας, ας ξεκινήσουμε από εμάς και θα συνεχίσουμε μετά με τους άντρες. Λοιπόν, εδώ σας αποχαιρετώ. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, περιμένω το like σας, το hype σας, εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμη, καμπανάκι και να μοιράζεστε, πάρα πολύ σημαντικό, να μοιράζεστε βίντεο στο social για να περπατάει η συνταγή, να τη μαθαίνει περισσότερος κόσμος. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα η οποία έχει... μπράβο πιζάκι μου. Λοιπόν, με ρώτησε μια κυρία, παρένθεση, λέει γιατί λέει γκριλίζει, θυμάστε που την ανέβαζα στα χέρια χωρίς να το ζητάει, την έπαιρνε και γκρίλιζε. Μετά σταμάτησα αυτό να κάνω, γιατί δεν της αρέσει, αν δεν συμφωνεί αυτή να ανέβει από μόνη της, αρχίζει και κάνει γρρρρρρ. Τώρα, άμα θα της πω, 10 φορές θα ανέβει, 10 φορές θα κατέβει και δεν θα βγάλει κιχ. Έλα, ανέβα. Μπράβο! Να βλέπεις. Λοιπόν, σας φιλούμε, την αγάπη μας και καλή εβδομάδα και πάλι χρόνια πολλά. Να μου είστε καλά. Γεια σας.